Novel coronavirus. COVID-19. COVID-19. Επιβεβαιώθηκε η πρώτη περίπτωση της νόσου στην Ελλάδα. Μέτρα περιορισμούς κυκλοφορίας. Η μάνα μου ξέρει πως έχω μια πολύ κακή συνήθεια. Να πετάω τα ρούχα μου και να γεμίζω καρέκλες και πατώματα με στίβες. Η μάνα μου βέβαια δεν ξέρει ότι δεν είμαι ο μόνος που το κάνει αυτό και σίγα που είμαι και ο μόνος δηλαδή. Αυτή ήταν μια στίβα την οποία με πολύ περηφάνεια χτίζω εδώ και περίπου 2 εβδομάδες. Και θα συνεχίσει προφανώς να μεγαλώνει. Και θα συνεχίσει να μεγαλώνει γιατί δεν μένω πλέον με τη μάνα μου για να τα πάρει και να τα βάλει στο πλυντήριο, αλλά γιατί και δεν με πολύ ενδιαφέρει και βασικά. Κάπως έτσι αντιμετωπίζει και ο κόσμος την πανδημία του κορονοϊού. Ας τα πάρουμε λίγο από την αρχή για να τα θυμηθούμε. Τέλη του 2019 με αρχές του 2020, κάπου εκεί γνωρίσαμε ένα καινούριο ιό. Στην αρχή ήταν στην Κίνα, μετά ήταν στην Ιταλία και σε ανύπαπτο χρόνο είχε εξαπλωθεί σε όλο τον κόσμο και κάπως έτσι έφτασε μέχρι και στην Ελλάδα. Κάπου εκεί, θυμάστε, άρχισε και η καθημερινή ενημέρωση με τον Τζιόδρα να μας λένε για τα κρούσματα, για τους θανάτους και το να φοράμε μάσκα. Το λεγόμενο lockdown τέθηκε στις 23 Μαρτίου του 2020 και έμεινε για περίπου ένα μήνα, λήγοντας στις 28 Απριλίου. Θυμάστε το 13.033, δεν νομίζω να το ξεχάσατε. Από τότε συνεχίσαμε να ακούμε πως διανύουμε τώρα τις 2 πιο κρίσιμες εβδομάδες. Κρίσιμες θεωρούνται από τους επιστήμονες οι 2 επόμενες εβδομάδες. Κρίσιμες για την εξάπλωση του κορονοϊού θεωρούνται οι επόμενες μέρες. μέχρι την 1η Ιουλίου, δηλαδή τότε που άρχισε να ανοίγει ξανά ο τουρισμός και κάπως έτσι αρχίσαμε σιγά σιγά να ξεχνάμε τον κορονοϊό. Για το καλοκαίρι μόνο, γιατί μετά ξανά ήρθε το lockdown. Οι επόμενοι μήνες κύλησαν πιο ομαλά και λίγο πάνω κάτω όλοι αναγνωρίζαμε πως η πανδημία δεν έχει τελειώσει. Αυτό κυρίως γιατί μας λέγανε ότι τα εμβόλια θα φέρουν το τέλος στην πανδημία, θα σταματήσουν τη μετάδοση του ιού και θα προστατεύουν προφανώς από τις επιπτώσεις του. Οι εμβολιασμοί ξεκίνησαν το Δεκέμβριο του 2020. Από το 2021 και κυρίως αφότου ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού εμβολιάστηκε, αρχίσαμε να μιλάμε για την πανδημία σε παρελθοντικό χρόνο, για την πανδημία που πέρασε. Οι περισσότεροι, αφότου εμβολιάστηκαν, σταμάτησαν να τηρούν τα μέτρα, αφού είχαν εμβολιαστεί και άρα έχουν ανοσία. Αυτό ακούγαμε άλλωστε. Και στο τέλος του 2021 κάνει την εμφάνισή της η μετάλλαξη Δέλτα. Και αυτό μας έδειξε πως ο κορονοϊός δεν είναι απλή υπόθεση και δεν αντιμετωπίζεται μόνο με εμβόλια. Οι νεκροί εκτοξεύονται και παράλληλα κάνει την εμφάνισή της η μετάλλαξη Όμικρον. Και ενώ οι νεκροί και τα κρούσματα εκτοξεύονται, δεν υπάρχει ούτε lockdown ούτε κανένα ουσιαστικό μέτρο προστασίας. Και τα κρούσματα συνέχισαν να αυξάνονται. Ποιος να το περίμενε? Παρόλο που νομίζαμε ότι η πανδημία τελείωσε, το 2022 τα κρούσματα ξεπέρασαν τις 200.000 ανά εβδομάδα και η θετικότητα των τεστ έφτασε το 10%, δηλαδή 1 στα 10 τεστ ήταν θετικό. Ο κόσμος προφανώς άρχισε να εξαντλείται και να εκνευρίζεται με μέτρα που σε μεγάλο βαθμό δεν έβγαζαν κανένα απολύτως νόημα. Επίσης, την ίδια στιγμή, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ξεκίνησαν το αφήγημα ότι ο κορονοϊός έχει ουσιαστικά τελειώσει και απλά αφορά πλέον μόνο τις ευπαθείς ομάδες. Η πανδημία δεν τελείωσε το 2021. Η πανδημία δεν τελείωσε το Μάιο του 2023, όταν ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ανακοίνωσε πως ο κορονοϊός δεν αποτελεί πλέον κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Σοκαριστικό, το ξέρω. Αλλά η πανδημία δεν τελείωσε επειδή ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού εμβολιάστηκε ή μολύνθηκε από τον ιό. Η λεγόμενη ανοσία της αγέλης δεν επιτεύχθηκε και δεν πρόκειται να επιτευχθεί στο κοντινό μέλλον αφού ο ιός συνεχώς μεταλλάσσεται. Αν και πλέον ο αριθμός των τεστ είναι μικρός και άρα τα κρούσματα είναι λιγότερα, αφού λιγότερα τεστ ίσον λιγότερα κρούσματα, αρκεί να κοιτάξουμε το δείκτη θετικότητας. Αφού τελείωσε η πανδημία, η θετικότητα γιατί είναι ακόμα υψηλή? Ένα πράγμα σημαίνει. Η πανδημία δεν τελείωσε, τα κρούσματα συνεχίζουν να αυξάνονται και ο κορονοϊός κάνει πάρτι. Κάπως έτσι ήρθε το φθινόπωρο του 2023 και πολλοί άνθρωποι είναι άρρωστοι για πάρα πολλές εβδομάδες. Τι είναι αυτός ο καινούριος βήχας, τι είναι αυτό το μπούκομα, πω κάτι ζαλάδες. Τα γνωστά. Μόλις ξεπεράσουν το κρύωμα της προηγούμενης εβδομάδας, ξεκινάει κάτι καινούριο. Στο μεταξύ, η θετικότητα των τεστ κορονοϊού παραμένει πάνω από 10%. Και έτσι φτάσαμε στο σήμερα. Περιτριγυριζόμαστε από ανθρώπους που έχουν κανονικοποιήσει την ασθένεια και από ανθρώπους που καθημερινά αποκτούν νέα χρόνια νοσήματα,
προβλήματα καρδιαγγειακά, αναπνευστικά, νευρολογικά και δεν αναρωτιόμαστε γιατί, σαν μια στίβα άπλυτα που δεν μας έχει απασχολήσει ακόμα. Τον κορονοϊό τον μάθαμε κυρίως κατά τη διάρκεια του lockdown. Τότε ήταν ένας ιός ο οποίος προκαλούσε πάρα πολλούς θανάτους και έπρεπε να τον αποφύγουμε. Από τότε έχουμε μάθει πάρα πολλά για τον κορονοϊό και θα προσπαθήσω να αναφερθώ στα σημαντικότερα. Καταρχάς, αν και δεν είναι ευρέως γνωστό, το επιστημονικό όνομα του κορονοϊού είναι SARS-CoV-2, δηλαδή ο κορονοϊός που προκαλεί το σοβαρό οξύ αναπνευστικό σύνδρομο τύπου 2. Έμφαση στο σοβαρό. Αν ήταν ήπιο, θα το λέγανε και ήπιο. Ο κορονοϊός είναι ένας αερομεταφερόμενος ιός, δηλαδή μεταφέρεται κυρίως από την αναπνοή μας. Όταν έχουμε μολυνθεί με τον κορονοϊό και βήχουμε, φτερνιζόμαστε ή ακόμη και όταν απλά αναπνέουμε, μολύνουμε το χώρο με τον κορονοϊό. Δεν χρειάζεται να βήχουμε. Ακόμη και όταν απλά αναπνέουμε, ο χώρος μολύνεται με τον ιό. Επειδή ο κορονοϊός είναι αερομεταφερόμενος, δεν πάει να πλένουμε όλη μέρα τα χέρια μας, δεν πάει να λουστούμε με αντισηπτικό, ο ιός θα παραμένει στον αέρα. Ο κορονοϊός μπαίνει στο σώμα μας από την αναπνευστική οδό, αλλά δεν περιορίζεται μόνο εκεί. Όλοι οι ιοί χρειάζονται ένα μηχανισμό για να εισέλθουν στα κύτταρά μας. Ο κορονοϊός χρησιμοποιεί την πρωτεΐνη ACE2 που βρίσκεται στην επιφάνεια των κυττάρων της αναπνευστικής οδού, αλλά και σε κύτταρα άλλων οργάνων. Αυτό σημαίνει πως μετά την αναπνευστική οδό, ο κορονοϊός μπορεί να μεταφερθεί και σε άλλα όργανα, όπως η καρδιά, τα νεφρά ή το έντερο. Μπορεί να μπει ακόμη και στα κύτταρα του ανοσοποιητικού μας συστήματος, καθώς και στα νευρικά κύτταρα. Θυμάστε που λέγαμε ότι ένα κλασικό σύμπτωμα του κορονοϊού είναι να χάνεις τη γεύση την όσφρηση? Αυτό συμβαίνει επειδή ο κορονοϊός μολύνει νευρικά κύτταρα. Ένα απλό κρυολόγημα δεν νομίζω ότι μπορεί να τα κάνει όλα αυτά. Τους τελευταίους μήνες υπάρχει η αντίληψη ότι κάνει καλό στο νοσοποιητικό μας σύστημα να κολλάμε κορονοϊό ή άλλους παθογόνους μικροοργανισμούς γιατί εκπαιδεύουν το νοσοποιητικό μας σύστημα. Αυτό είναι λάθος. Σε ελάχιστες εξαιρέσεις μικροοργανισμοί βοηθούν το νοσοποιητικό μας σύστημα και αυτοί αφορούν σε βακτήρια που βρίσκονται είτε στο έντερο είτε στο δέρμα μας. Το ανοσοποιητικό μας σύστημα δεν είναι εμείς που πρέπει να γυμνάζουμε για να μην χάσουμε μυϊκή μάζα. Το ανοσοποιητικό μας σύστημα λειτουργεί σωστά όταν είμαστε υγιείς και δεν είμαστε άρρωστοι. Άλλωστε, η δουλειά του ανοσοποιητικού συστήματος είναι να μην επιτίθεται και να μην ενεργοποιείται απέναντι στα κύτταρα του οργανισμού μας. Αυτό είναι βασικό μέρος της ανάπτυξης του ανοσοποιητικού μας συστήματος και αν ενδιαφέρεται κάποιος μπορεί να διαβάσει περισσότερα εδώ. Τι δεν είναι λοιπόν ο κορονοϊός? Δεν είναι ήπιος, δεν είναι ένα απλό κρυολόγημα και δεν κάνει καλό να κολλήσεις για κανένα σύστημα του σώματός σου. Αν και κάποιοι μπορεί όντως να τον πέρασαν ήπια, αυτό δεν σημαίνει ότι ο ιός δεν δημιούργησε προβλήματα τα οποία μπορεί και να μην βλέπουμε. Όπως για παράδειγμα η αποδυνάμωση του ανοσοποιητικού συστήματος που προκαλεί ο κορονοϊός και διαρκεί τουλάχιστον 8 μήνες. Κάπως έχω αρχίσει να νιώθω ότι μαζεύτηκαν πολλά άπλυτα. Υπάρχει μια πολύ σημαντική λεπτομέρεια που δεν ακούμε συχνά. Η λίμωξη του κορονοϊού έχει 2 φάσεις. Την πρώτη, που την ονομάζουμε οξεία, και είναι η φάση κατά την οποία ο ιός ενεργά αναπαράγεται μέσα μας και έχουμε συμπτώματα, και η δεύτερη φάση, που ονομάζεται μεταοξεία, και είναι η φάση κατά την οποία πλέον δεν έχουμε συμπτώματα και είμαστε αρνητικοί στα τεστ. Εκεί συναντάμε το φαινόμενο long COVID. Αρχικά, τι είναι ο long COVID? Αρκετοί από εμάς που περάσαμε τον κορονοϊό είχαμε συμπτώματα για μερικές μέρες, άντε μερικές εβδομάδες και μετά από λίγο βγήκαμε αρνητικοί στο τεστ. Σιγά σιγά αναρρώνουμε και επιστρέφουμε προφανώς στην καθημερινότητά μας. Κάποιοι άνθρωποι συνεχίζουν να έχουν συμπτώματα για μήνες ή να αναπτύσσουν νέα συμπτώματα ενώ είναι αρνητικοί στο τεστ. Αυτή η κατάσταση ονομάζεται long COVID. Απλό? Όχι και τόσο. Ο long COVID πρόκειται για μια περίπλοκη κατάσταση η οποία ακόμα ερευνάται. Θα μου πεις εσύ, έχω εγώ long COVID? Συνήθως οι άνθρωποι με long COVID έχουν πολλαπλά συμπτώματα μαζί. Τα 12 πιο κοινά συμπτώματα long COVID είναι τα εξής. Συνεχής κούραση, κόπωση, εγκεφαλική ομίχλη ή το λεγόμενο brain fog, δηλαδή η κατάσταση κατά την οποία κάπως νιώθουμε λίγο πιο αργοί στις σκέψεις μας, κάπως πιο δύσκολα βρίσκουμε τις λέξεις, κάπως δεν θυμόμαστε καλά, ζαλάδα, δίψα, βήχας, πόνο στο στήθος, αίσθημα φτερουγίσματος ή αριθμίες,
νευρολογικά προβλήματα κινητικότητας και μυϊκή σπασμή, στομαχικός πόνος, έλλειψη όρεξης σεξουαλικής επαφής, έλλειψη γεύσης ή όσφρησης, αίσθημα υπερβολικής κόπωσης μετά από σωματική ή εγκεφαλική δραστηριότητα, το λεγόμενο post-exertional malaise. Αυτά είναι τα πιο κοινά. Λιγότερο κοινά είναι τα προβλήματα ύπνου, οι πόνες αρθρώσεις, το άγχος και η κατάθλιψη. Ακόμη και η αισθητική δυσλειτουργία. Τώρα κάποιοι από εσάς θα σκέφτεστε. Όντως, μετά τον κορονοϊό, απέκτησα κάποια από αυτά τα προβλήματα. Είναι πολύ πιθανό να είχατε ή να έχετε long COVID. Δεν είναι άλλωστε και τόσο σπάνιο. 15 με 20% των λοιμώξεων του κορονοϊού οδηγούν σε long COVID. 15 με 20%. Αυτό σημαίνει πως 1 στους 5 ανθρώπους που κολλάνε κορονοϊό είναι σε κίνδυνο να αναπτύξουν long COVID. Η αλήθεια είναι πως κάθε επόμενη φορά που κολλάμε κορονοϊό αυξάνει αυτό τον κίνδυνο. Κάποιοι θα πείτε ναι, αλλά εγώ γυμνάζομαι, τρώω καλά, έχω γενικά υγιή τρόπο ζωής και δεν είμαι σε ομάδα υψηλού κινδύνου. Ο κορονοϊός δεν νοιάζεται για κανένα από όλα αυτά. Χρειάζεται μόνο την πρωτεΐνη ACE2 για να μπει στα κύτταρά μας και από εκεί και πέρα απλά παίζουμε με την τύχη. Υπάρχουν όντως κάποιοι παράγοντες που αυξάνουν τον κίνδυνο να πάθεις long COVID, όπως το να είσαι γυναίκα, να καπνίζεις ή να έχεις υψηλό δείκτη μάζας σώματος. Αλλά είναι πάρα πολλά τα παραδείγματα αθλητών ή άλλων ανθρώπων με υγιή τρόπο ζωής που έπαθαν long COVID και έχασαν τη ζωή τους λόγω αυτού. Κάποιοι άνθρωποι ανέπτυξαν σοβαρές παθήσεις, όπως η μυαλγική εγκεφαλομυελίτιδα ή το σύνδρομο χρόνιας κοπόσεως, και είναι πλέον σε ένα κρεβάτι και οι μέρες απλά περνούν. Δεν υπάρχει θεραπεία για το long COVID. Υπάρχουν θεραπείες για κάποια συμπτώματα που προκαλεί, όπως οι αρρυθμίες ή η ζαλάδα, αλλά δεν υπάρχει θεραπεία για την πηγή του προβλήματος που είναι ο long COVID. Τώρα κάποιοι από εσάς θα αναρωτιέστε, αφού είναι τόσο συχνό φαινόμενο και το 15 με 20% των μολύνσεων του κορονοϊού οδηγούν σε long COVID, γιατί δεν ακούμε τίποτα? Η απάντηση είναι μάλλον η ίδια με τα ρούχα που αγνώ να πλύνω. Δεν με ενοχλούν και τόσο. Ας αρχίσω να μαζεύω σιγά σιγά τα ρούχα, μπας και τα πλύνω επιτέλους. Αφού ο κορονοϊός δεν είναι τόσο απλός όσο νομίζουμε και αφού η πιθανότητα να αναπτύξουμε long COVID είναι περίπου 20%, τι μπορούμε να κάνουμε? Τα εργαλεία για την αντιμετώπιση του ιού τα έχουμε στα χέρια μας. Για την αντιμετώπιση του έχουμε τα εξής βασικά εργαλεία με σειρά σημαντικότητας και αποτελεσματικότητας. Χρήση μάσκας K95 ή καλύτερης σε εσωτερικούς αλλά και σε εξωτερικούς χώρους. Χρήση ειρηνικού σπρέι ή φυσιολογικού ορού για καθαρισμό της μύτης. Και εμβολιασμός. Ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να μην κολλήσεις κορονοϊό και να μην πάθεις long COVID είναι να αποτρέψεις τον ιό από το να μπει στο σώμα σου. Αυτό μόνο η μάσκα μπορεί να το καταφέρει. Ένα ειρηνικό σπρέι ή πλύσεις με φυσιολογικό ορό μπορούν να απενεργοποιήσουν και να απομακρύνουν τον ιό από το σώμα μας. Ο εμβολιασμός μας βοηθάει να αντιμετωπίσουμε τον ιό ενώ έχουμε κολλήσει και μειώνει την πιθανότητα να πάθουμε long COVID κατά περίπου 15%. Δηλαδή, η αρχική πιθανότητα να πάθουμε long COVID από 15 με 20% πέφτει στο 13 με 17%. Σαφώς και ο εμβολιασμός προστατεύει, αλλά η χρήση μάσκας για να αποτρέψουμε τον ιό από το να μπει στο σώμα μας εξ αρχής προστατεύει προφανώς πολύ περισσότερο. Αν σκέφτεσαι ότι έχεις κολλήσει κορονοϊό 1, 2, 3, 4 και περισσότερες φορές και δεν έχεις πάθει long COVID, η συμβουλή των επιστημόνων είναι να προσπαθήσεις να μειώσεις τις φορές που θα μολυνθείς από τον κορονοϊό. Είναι απλά ένα παιχνίδι πιθανοτήτων. Δεν μπορείς να ξέρεις τι θα συμβεί την επόμενη φορά που θα κολλήσεις. Γι' αυτό και η μάσκα είναι το σημαντικότερο εργαλείο. Το ότι πολλοί γύρω μας δεν φοράνε μάσκα, αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς δεν μπορούμε να φοράμε γιατί φοβόμαστε τα σχόλια ή την κριτική τους. Όταν αρρωστήσουμε ή πάθουμε long COVID, κανένας από αυτούς δεν θα είναι εκεί για να μας βοηθήσει. Όταν πάθουμε long COVID και χάσουμε τη δουλειά μας λόγω αυτού, κανένας από αυτούς δεν θα είναι εκεί για να μας πληρώνει τους λογαριασμούς. Η υγεία μας είναι δική μας επιλογή και όχι των άλλων. Οι γύρω σου μπορεί να περιμένουν εσένα από το να ξεκινήσεις να φοράς μάσκα για να φορέσουν και αυτοί. Όλοι έχουμε δικαίωμα στον καθαρό αέρα και σε ένα υγιές μέλλον. Ας το κάνουμε πράξη. Η αμφισβήτηση να είναι αμφισβήτηση στις πολιτικές επιλογές της κυβέρνησης. Όχι στα επιστημονικά δεδομένα,
όχι στα επιδημιολογικά δεδομένα. Προφανώς οι αποφάσεις οι οποίες λαμβάνονται είναι πολιτικές αποφάσεις, δεν αφορούν τους ειδικούς μας, δεν αφορούν τους γιατρούς μας. Εμείς αναλαμβάνουμε στο ακέραιο την ευθύνη των αποφάσεών μας και λογοδοτούμε για αυτές.